την συστηματική σας άρνηση να δίνετε το λόγο επί προσωπικού στην κυρία Κατριβάνου και σε μένα πάνω από μία φορά. Λοιπόν, και επανέρχομαι στο άλλο ένα σοου που έδωσε εδώ μέσα ο εισηγητής της πλειοψηφίας με αντιτρομοκρατικές κορώνες, με σύγχρονη, γιατί για να υπερασπιστεί το νομοσχέδιο δεν μπορεί να το υπερασπιστεί πια, με σύγχρονη αναφορά σε φόνους και βιασμούς, μπλεγμένες με την αναλογικότητα των ποινών, που φαίνεται ότι για τη συγκυβέρνηση ισχύει ανάλογα με το πόσο καλός ή κακός είναι αυτός που την επικαλείται. Ακριβώς και εμείς αυτό λέμε. Ότι ένοχοι φόνων με ρατσιστικό κίνητρο, όπως ας πούμε η δολοφόνη του Σαγζάτ Λουπάν, δεν προορίζονται για τις φυλακές τύπου Γάμα. Ενώ προορίζονται δράστες, ας πούμε, φθοράς ξένης περιουσίας, επειδή τη συνόδεψαν με ένα μανιφέστο που μπορεί να περιέχει ακόμη και κριτική της επικαιρότητας, ίδια με αυτή που συζητιέται σε κάθε καφενείο της χώρας, όχι τίποτα ιδιαίτερο. Και φυσικά είναι γελίο να καλείται ο οποιοδήποτε να αποκηρύξει αυτή την όποια πανθομολογούμενη έως και κοινότοπη κριτική με κριτήριο το ποιος άλλος λέει κάτι παρόμοιο. Το άλλο σκέλος του σόου περιλάμβανε πολύ συμπόνια, όχι από τον εισηγητή της πλειοψηφίας, από άλλον συνάδελφο. Συμπόνια που απευθύνεται στα φτωχά παιδιά που ο κακός ΣΥΡΙΖΑ δεν τα αφήνει να σπουδάσουν. Και το λένε αυτό συνάδελφοι της συγκυβέρνησης, χωρίς ίχνος ντροπής, οι οποίοι έχουν ψηφίσει κάθε νόμο, διάταγμα, πακέτο, τούβλο που έχει φτωχοποιήσει μεγάλο μέρος του πληθυσμού, ώστε να μην μπορεί να σπουδάσει τα παιδιά του. Έχουν ψηφίσει επίσης, ας πούμε, το ξεπούλημα της Αγροτικής Τράπεζας και των επιχειρήσεών της στην κακή ΑΤΕ, που έχει σαν αποτέλεσμα το να μην δουλεύει φέτος η βιομηχανία ζάχαρης ούτε στις Σέρες ούτε στην Ορεστιάδα, θέμα που καίει και θέμα για το οποίο θα ασχοληθούμε τώρα μαζί με τον αρμόδιο Υπουργό. Δεν ξέρω αν υπάρχει ελπίδα να σώσουμε οτιδήποτε ή αν πρόκειται για προηλημένη απόφαση, για προγραφή. Όλοι αυτοί λοιπόν που ψηφίζουν αυτά τα μέτρα, που φτωχοποιούν μεγάλο μέρος του πληθυσμού ώστε να μην μπορεί να σπουδάσει τα παιδιά του, που προσπαθούν και ξαναπροσπαθούν να περάσουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια ώστε να αγοράζουν πτυχία οι έχοντες, αλλά όχι οι μη έχοντες, και να υπάρχει και ένα προηγούμενο και μια πρόφαση για να μπουν δίδακτρα και στα δημόσια πανεπιστήμια. Αυτοί που ψήφισαν την Αθηνά που μείωσε κατά 1/3 τους εισακταίους στα περιφερειακά ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, αυτοί λοιπόν που στέλνουν στη μετανάστευση όσα παιδιά καταφέρουν να πάρουν πτυχίο και μεταπτυχιακό και διδακτορικό καμιά φορά, γιατί δεν πρόκειται. Τόσο ελεηνή όσο και προφανή άγρα εκλογικής πελατείας να μπαλώνουν με τροπολογίες τις καταστροφές που οι ίδιοι ψήφισαν. Αυτό έχουμε καταδικάσει και δεν το έχουμε καταδικάσει μόνο εμείς. Το έχει κατανοήσει και ο ελληνικός λαός. Γι' αυτό και ο ΣΥΡΙΖΑ υπερψηφίζεται ακριβώς αυτές τις νεαρές ηλικίες και ακριβώς σε αυτές τις φτωχές και υποβαθμισμένες περιοχές του λεκανοπέδιου χαρακτηριστικά, αλλά και της χώρας. Και αυτοί οι άνθρωποι που καταλαβαίνουν τι παίζεται εναντίον τους και που γίνονται όλο και περισσότεροι, θα στείλουν την κυβέρνησή σας εκεί που της αξίζει, στα αζήτητα της ιστορίας.